ευδογμάτισας, την φύση των όντων ετράνωσας, στα των ανθρώπων ήθηκατε κόσμησας βασίλειον ιερατεύμα, Πατερός Ιε Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος σου, δεόμεθα σου υπάκουσον και ελέησον. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Βαρθολομαίου. Εις πολλά έτη δέσποτα. Και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Γιατί δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, που κατά ξηράν θάλασσεν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού και των σωμάτων ασφαλείας. Ελέησον. Κύριο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους εν τη δία εξουσία θέμενος και τη ζωή ημών ισχύρος σου διακρατών, επάξουν ημών δεωμένους εν τη ευσύ μου ημέρα ταύτη επί τη εισόδου ημών, εις τον έναν εαυτόν της Χριστότητός σου και ευλόξουν τους πλακούντας τούτους, τους προσφερωμένους δόξα σύ και τιμήν του Αγίας Πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου Αρχιεπισκόπου Καισαρίας της Καπαδοκίας. Επίβλεψον μεγαλόδωρε, εξ ουρανού Αγίου σου και κατάψουν εφ' εμάς, τους τα δώρα ταύτα ευτρεπήσαντας και τους εξ αυτών μεταλαμβάνοντας τα ουρανίους δωρεά σου, ότι πισή ελπίκαμε να του ζών τη Θεό εις τους αιώνας. Ευλόγησον τας εισόδους και εξόδους ημών, πλήθρον αγαθής η ζωή ημών, και εκτεύθε διότι ημών προσκαρασία των θείων σου εντολών, ότι ουκ απάρτω μόνος ήρθε άνθρωπος. Πρεβείς παραχράντου σου μητρός δεσπίνης ημών Θεοτόκου, του ενεγής πατρός ημών Βασιλείου του Μεγάλου και πάντων των Αγίων σου. Δόξα Χριστέ ο Θεός ημών, ημών Κύριε δόξα. Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, ο Αναστάς εκ των νεκρών της προβείς παραχράντου και παραμόμου Αγίας από του Μητρός, δυνάμει του μη και ζώπιου σταυρού χάρη του Παναγίου και ζωοδοχού τάφου, των Αγίων δόξων και πανεφήμων Αποστόλων, των αδόξων των Ιεραρχών, των Αγίων δόξων 5 και 10 μαρτύρων, των ειδικών παρτιρισάντων που της πόλης του Κυρικής και αφορά της Ελλάδας με τον πόνο της ταύτης, των Ασίων και Θεφόρων που τερμονός και συναντησάντων των Αγίων και Δικαίων του Πατέρου του Γιάννης, του Αγίου δόξου Μεγαλομάρτυρος Ευγενίου του Τραπεζούντος προστάτου του συλλόγου τούτου και πάνω των Αγίων ελεήσεως σε ημάς, ως αγαθός φιλάνθρωπος και λίμων Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών ελέησον και σώσον ημάς. Αγαπητέ μου Κύριε Αντιπρόεδρε της Βουλής των Ελλήνων, Κύριε Αντιδήμαρχε, Κύριε Διοικητά, Κύριε Πρόεδρε, μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, με μεγάλη χαρά και αγάπη βρίσκομαι σήμερα κοντά σας για να κόψουμε τη βασιλόπιτα όπως είναι το έθος το οποίο καλούν οι ημέρες. Ήρθε λοιπόν με την ευλογία του Αγίου Βασιλείου και την παρουσία του Αγίου Ευγενίου του Τραπεζουντίου του προστάτου σας να έχετε δύναμη, πίστη, θάρρος και ελπίδα, ούτως ώστε μέσα στον αγώνα της ζωής να αντιμετωπίζετε τις προκλήσεις οι οποίες υπάρχουν σε όλους μας καθημερινά. Σήμερα είναι η Κυριακή της Καναναίας, μία γυναίκα η οποία έχει μία εμβληματική παρουσία στην πίστη μας, διότι αν και δεν ανήκε στο Ισραηλιτικό γένος, αναγνώρισε τον Μεσσία Χριστό, γι' αυτό το λόγο τον ακολούθησε και παρά την φαινομενική αδιαφορία του Ιησού, για 3 δοκιμές εκείνη έδειξε την πίστη της και την ακολώνητη τοποθέτησή της ότι από αυτόν θα μπορούσε να λάβει την ίαση η κόρη της. Και όντως την έλαβε μετά από τη στιχομιλία την οποία είχε με τον Κύριό μας. Γι' αυτό λοιπόν παραδειγματιζόμαστε από αυτή την παραβολή τη σημερινή και βλέπουμε ότι για να γίνει μία συνάντηση χρειάζεται μία έξοδος. Στην παραβολή έγινε έξοδος της Καναναίας γυναίκας από την γη στην οποία ζούσε προς υπάντηση του Κυρίου. Και βέβαια ο Κύριος έκανε την έξοδό του για να συναντήσει πλήθος με το οποίο είχε μία αγώνιμη και ευλογημένη συνομιλία. Χρειάζεται λοιπόν μία έξοδος σε αυτού για να συναντήσουμε το Σωτήρα Χριστό και προκειμένου κάθε ασθένεια η οποία είναι για όλους μας υπό αίρεση θα είναι μία πρόκληση και μία ευκαιρία ούτως ώστε μέσα από αυτή την ασθένεια να βρισκόμαστε κοντά στο Χριστό, να δοκιμάζεται η πίστη μας και να μεγαλουργεί εν τέλει η πίστη μας, διότι πιστεύουμε στη ζωή που είναι δώρο του Χριστού προς όλους τους ανθρώπους.
Έτσι λοιπόν αδελφοί μου, σας καλώ να έχετε ακλόνητη πίστη, θάρρος, ελπίδα και αγάπη, υπομονή και υπακοή, ούτως ώστε μέσα σε αυτές τις αρετές όχι μόνο να αντιμετωπίζετε το πρόβλημα του πειρασμού, της ασθένειας και προκειμένου του καρκίνου, αλλά κυρίως όλες οι προκλήσεις της ζωής, διότι με αυτά τα χαρακτηριστικά πάντοτε βγαίνουμε πιο δυνατοί και νικάει η ζωή εν τέλει. Ο Θεός μαζί μας, κάθε ευλογία στις ζωές σας. Χαιρετίζω την παρουσία του πρωτοσυγγελεύοντός μας, αλλά και του Γενικού Αρχιερετικού της γειτονικής Ιεράς Μητρόπολης και παρακαλώ να δώσει την αγάπη μας και τον σεβασμό μας στο σεβασμό του Μητροπολίτη Βουμενήσης, τον κύριο Δημήτριο. Ας κόψουμε την βασιλόπιτά μας, Γεωργία. Και του Ιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Σας ευχόμαστε το 2024, εκτός από υγεία, ευτυχισμένες, χαρούμενες, δημιουργικές και προπάντων ειρηνικές στιγμές, πραγματοποιώντας τα όνειρά σας και πετυχαίνοντας τους στόχους σας. Πρώτα απ' όλα θα σας πω λίγα λόγια για το σύλλογό μας. Ξεκινήσαμε τη φετινή χρονιά στις 21 Γενάρη με την αρτοκλασία στη γιορτή του Αγίου Ευγενίου του Τραπεζουντίου, που είναι ο προστάτης του συλλόγου μας, και συνεχίζουμε σήμερα με την καθιερωμένη Βασιλόπιτα για να ανοίξει ο δρόμος με μια σειρά νέων δράσεών μας. Για όσους δεν γνωρίζετε το έργο μας, για όσοι δεν γνωρίζετε το έργο μας, να σας πούμε ότι παρόλο που οι δραστηριότητες μας είχαν περιοριστεί τα τελευταία χρόνια λόγω COVID και κυρίως οι ανοιχτές μας εκδηλώσεις, παρόλα αυτά, με σεβασμό στο πρόσωπο κάθε καρκινοπαθούς μέλους μας ή μη μέλους μας, προσπαθούμε να φανούμε χρήσιμοι όταν υπάρχει ανάγκη και όταν φυσικά μας ζητηθεί. Στο σημείο τούτο θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους εκείνους, τους επώνυμους και ανώνυμους, που μας στηρίζουν και μας διευκολύνουν ώστε να βρίσκουμε λύσεις. Θα σταθώ όμως ειδικά σε δύο πρόσωπα που τον τελευταίο καιρό οι τηλεφωνικές μας συνομιλίες ήταν τακτικότατες. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τον συντονιστή του ΕΚΑΒ Κιλκής, τον κύριο Γιώργο Ζαχίλα, που λόγω κάποιων υποχρεώσεων επαγγελματικών δεν μπόρεσε να είναι σήμερα μαζί μας, για την άψογη συνεργασία του. Χαρακτηριστική η φράση του: «Κανείς καρκινοπαθής, ο οποίος όντως θα αδυνατεί και θα έχει ανάγκη, δεν θα μένει χωρίς θεραπεία. Το ΕΚΑΒ είναι εδώ». Και αυτό σας διαβεβαιώνω ότι γίνεται. Με ένα τηλεφώνημά μου ο Γιώργος μας βρίσκει άμεσα ασθενοφόρο. Αλλά και ένα ιδιαίτερα ευχαριστώ τον Γρήβα τον Κώστα, τον πρόεδρο των πολιτών στις λαϊκές αγορές, που στέκεται πλάι μας σε θέματα πρακτικά, με κάθε εχεμήθεια και σεβασμό στον καρκινοπαθή. Σε εκείνο όμως που θα πρέπει να επικεντρωθούμε και να το θέσουμε ως στόχο μας, και εδώ ζητάμε τη βοήθεια όλων σας και των βουλευτών μας και των τοπικών φορέων, είναι η λειτουργία του μαστογράφου του νοσοκομείου Κιλκής για να τρέξει επιτέλους το πρόγραμμα Φόφη Γεννηματά και στο Κιλκής. Για να μπορούν οι γυναίκες του Κιλκής... Οι αληθινοί σούπερ ήρωες ζουν ανάμεσά μας και είναι τα παιδιά που μάχονται καθημερινά για τη ζωή τους, τη ζωή που αθεράπευτα αγαπούν. Είμαστε δίπλα σε αυτά τα γενναία παιδιά και στις οικογένειές τους και σημαία μας η καλύτερη θεραπεία, η αγάπη, και πηγή της αγάπης ο Χριστός μας. Που
Ξέρετε, είναι μύθος ότι τα παιδιά με καρκίνο έχουν χαμηλό προσδόκιμο ζωής. Ξέρετε, είναι μύθος ότι τα παιδιά με καρκίνο δεν προοδεύουν. Ο καρκίνος παιδικής ηλικίας μπορεί να νικηθεί. Μη φοβάσαι τη λέξη, ούτε τη μάχη. Μη παραιτήσει. Στο τέλος θα νικήσεις. Η σημερινή μας συνάντηση είναι μία γιορτή. Μία υπενθύμηση στο δώρο της ζωής. Μία ζωής που έχει αγώνα. Αγώνα σε όλους τους τομείς. Δοκιμασίες, όπου τίποτα δεν είναι δεδομένο, αλλά κερδίζεται με καθημερινή προσπάθεια. Αυτή είναι όμως και η χαρά της ζωής. Η διαδρομή. Οι νίκες, αλλά και οι ήττες μας, που αποτελούν μαθήματα για να πορευτούμε συνειδητά. Εφόδιο του αγώνα μας, δύναμη, προστασία, ο οδηγός μας, η πίστη υπό τη σκέπη του Θεού. Ας αφεθούμε στην αγκάλη του Θεού, στη Θεία Πρόνοια, στις θερούγες Του. Έτσι θα γευτούμε τους θησαυρούς της ζωής. Η ζωή είναι και μοίρασμα. Δεν είμαστε μόνοι σε αυτή την πορεία. Είμαστε μαζί μία γροθιά. Και με χαρά κάνουμε όνειρα με γνώμονα το καλό. Τίποτα έτσι δεν αποτελεί τροχοπέδι σε αυτά τα όνειρα. Καμία δυσκολία. Ζούμε, αγωνιζόμαστε, ονειρευόμαστε γιατί είμαστε μαζί. Και ας έχουμε διάθεση να προσφέρουμε. Ας γίνουμε όλοι εθελοντές. Γιατί ο εθελοντισμός είναι μια οργανωμένη έκφραση του εμείς μαζί. Ας γίνουμε εθελοντές, γιατί μια καλή πράξη επιστρέφει πάντα σε εμάς. Όλοι μαζί μπορούμε. Όλοι